μπορώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Δεν μπορώ να διανοηθώ αυτό που συμβαίνει. Δηλαδή είναι αδιανόητο. Έγκυος γυναίκα με το αγόρι της πάνω στο μηχανάκι να τον βρίζει ένας οδηγός και εκεί που κάθεται και είναι με το μηχανάκι σταματάει, κατεβαίνει η κοπέλα έγκυος και τρέχει να πάει να πλακώσει τον οδηγό. Δεν ξέρω πού θα οδηγηθούν τα πράγματα. Δεν ξέρω πού μπορεί να οδηγηθεί μια τέτοια κατάσταση. Αλήθεια. Γι' αυτό το λόγο είναι σημαντικό να μάθεις κοινωνικές δεξιότητες, να μάθεις να διαχειρίζεσαι το θυμό σου, τα νεύρα σου, τα συναισθήματά σου. Δηλαδή, τι θα γίνει αύριο μεθαύριο? Αυτό το πράγμα θα γίνεται κάθε φορά? Είναι δυσλειτουργικό. Είναι δυσλειτουργικό.